Καλησπέρα σας, βρισκόμαστε στη Σύφνο και στην μικρή πίστα του χιονοδρομικού κέντρου του Αγίου Ανδρέα. Όπως βλέπετε, το χιόνι έχει αρχίσει πίσω μας και πέφτει πυκνό. Μαζί μας ο ιδιοκτήτης του χιονοδρομικού να μας πει δύο λόγια για το χιονοδρομικό, πότε περιμένουμε να ανοίξει. Καλησπέρα, κύριε Θανάση. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Βρισκόμαστε στη μικρή Αράχοβα των Κυκλάδων. Είμαστε σε υψόμετρο 400 μέτρα αυτή τη στιγμή. Το χιόνι πέφτει πυκνό και περιμένουμε να ξεπεράσει τους 50 πόντους ώστε να ανοίξει η πίστα. Πείτε μας δύο λόγια παρακαλώ σχετικά με το τελεφερίκ. Έχουν γίνει αρκετά σχόλια από το πρωί. Υπήρχε κάποια διακοπή, κάποια δυσλειτουργία. Θα ανοίξει, θα μπορέσει ο κόσμος να ανεβεί στη μεγάλη πίστα του Προφήτη Ηλία. Όντως υπήρξε ένα θεματάκι, κυρίως ήταν όσον αφορά την τροφοδοσία ρεύματος, το οποίο αποκαταστάθηκε και αυτή τη στιγμή λειτουργεί κανονικά. Ευχαριστούμε πολύ. Μια ερώτηση ακόμα και κλείνουμε, γιατί έχουμε παγώσει όπως βλέπετε εδώ. Πείτε μας σας παρακαλώ τι χρειάζεται να προσέχει ο κόσμος στα μικρά παιδιά που θα επισκεφθούν την πίστα. Θα πρέπει να προσέχουν κυρίως τα μικρά παιδιά να μην απομακρύνονται από τους γονείς τους, διότι ενδημονούν κινδύνοι. Αυτά κυρίως, να φοράτε χοντρά ρούχα και να έχετε μαζί σας τα φίλια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Σταφίδες λοιπόν. Προσφέρετε κονιακάκι μεγάλο. Προσφέρετε λοιπόν ζεστό τσάι του βουνού και κονιάκ με ταξά λοιπόν για το κρύο. Κάναμε και λίγο χιούμορ εδώ να ζεσταθούμε. Λοιπόν, να είσαστε καλά, καλή διασκέδαση σε όλους.